Μπουρούσης και το πρώτο φάουλ. Όλα αυτά στα πρώτα 40 περίπου δευτερόλεπτα του αγώνα, σε ένα παιχνίδι ένα ακόμα από τα πολλά που γίνονται και θα γίνονται πάντα στον ελληνικό αθλητισμό μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού. Πεντάδα Ευρωλίγκας και τακτική Ευρωλίγκας για τον Ζέλιμιρο Μπράδος και τον Παναθηναϊκό. Επαναφορά κατά το καλάθι του Ολυμπιακού. Καταπληκτική επαναφορά από τον Τεόντοσης από την baseline στον Μπουρούση. Και όταν λέω πεντάδα Ευρωλίγκας εννοώ Καλάθης στην περιφέρεια και Βουγιούκας ασφαλώς, κυρίως Βουγιούκας. Άρα πατήστευόμενος για μια ακόμη φορά σε κρίσιμο μάτς από τον πάγκο. Και από την άλλη πλευρά το pick and roll με τον Τεόντοση του Ολυμπιακού βλέπουμε να αναχαιτίζεται σε πρώτη άμυνα, βγάζοντας ο Παναθηναϊκός το ψηλό έξω. Εν προκειμένου το Βουγιούκα, θα δούμε πώς θα το αντιμετωπίσει και συνέχεια. Γκόρντον. Τζάπον Λούκας Γκόρντον. Το πλήρες όνομά του Τεόντοσης. Πολύ ωραία η συνεργασία με τον ψηλό. Και ο Μπουρούσης αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Αυτή τη στιγμή ο Μπουρούσης με το Γλυνιαδάκι είναι τα μόνα σεντερφόρ του Ολυμπιακού μετά τον σοβαρότατο